Ακόμα και ο Αϊνστάιν παραδέχτηκε ότι οφείλει πολλά σε έναν λόγο. Γιατί το 95% των αστεριών και των πλανητών έχουν ελληνική ονομασία. Γιατί το σύνθημα ελευθερία ή θάνατος είναι ελληνικό. Γιατί ενώ έχουμε μικρή χώρα, έχουμε μεγάλη καρδιά. Γιατί υπομείναμε 400 χρόνια σκλαβιάς, αλλά δεν σκύψαμε ποτέ το κεφάλι. Γιατί το γενναίε πάσε της Μεγάλης Παρασκευής κάνει τα μάτια μας να δακρύζουν. Γιατί οι Έλληνες δεν πολεμούν σαν ήρωες, αλλά οι ήρωες πολεμούν σαν Έλληνες. Γιατί το αντιπροσωπευτικότερο ελληνικό μας σύνθημα είναι για την Ελλάδα, ρε γαμώτο. Γιατί... ξέρουμε τι θα πει κέφι. Γιατί... τα λεφτά και τα ψάρια... μας αρέσει να τα τρώμε πάντα φρέσκα. Γιατί στην Ελλάδα η κάθε νύχτα τελειώνει το επόμενο πρωί. Γιατί όταν φωνάζουμε ρε μαλάκα, στον δρόμο όλοι γυρνάνε. Γιατί η τρέλα στην Ελλάδα πάει με χίλια, γι' αυτό όλοι στον δρόμο τρέχουν. Γιατί η Ελλάδα είναι η πιο φτωχή χώρα με τους πιο πλούσιους ανθρώπους. Γιατί είμαστε πρώτοι στο φανάρι, τιμπιπ, και κορνάρουμε τον εαυτό μας από συνήθεια. Γιατί στην Ελλάδα όλοι βρίζουμε το δημόσιο, αλλά ταυτόχρονα όλοι σκοτωνόμαστε για μια θέση εκεί. Γιατί δουλεύουμε για να ζούμε. Και δεν ζούμε για να δουλεύουμε. Γιατί σουβλάκι και καμάκι είναι το πρώτο πείμα που μαθαίνουμε. Γιατί εδώ που ζούμε όλο τον χρόνο, ο ξένος θα έχει σκοπό ζωής να έρθει να ζήσει μια εβδομάδα. Γιατί όταν οι άλλοι ανακάλυπταν το κρέας, εμείς ήδη είχαμε χοληστερίνη. Γιατί όταν συζητάμε για δίαιτα, είμαστε πάντα αποκομμένοι. Γιατί μπροστά στο μετσοφόνε, τι φλανάκι το έμενταλ. Γιατί βλέπουμε τον ουρανό γαλάζιο και όχι μολυβί. Γιατί έχουμε θάλασσα να την πιεις στο ποτήρι. Γιατί μιλάμε καλά τις ξένες γλώσσες, αλλά ποιοι μιλούν καλά ελληνικά. Γιατί για τα μάτια μιας γυναίκας κάναμε 10 χρόνια πόλεμο. Γιατί ο έρωτας ήταν Έλληνας θεός. Γιατί με μια φλόγα καταφέραμε να ενώσουμε ολόκληρο τον κόσμο. Γιατί οι γονείς μας δεν μας ξεχνάνε μόλις κλείσουμε τα 18. Γιατί αν η χώρα μας δεν ήταν η ομορφότερη του κόσμου, θα τη διάλεγαν για σπίτι τους οι 12 θεοί του Ολύμπου. Γιατί το θέατρο γεννήθηκε στην Ελλάδα.